με εκθέτες. Πραγματικά φαίνεται ότι γίνεται εξαιρετική δουλειά. Πρέπει να δώσω εδώ τα εύσημα στην Αρχή Κρατικών Εκθέσεων για την γενναία απόφαση που επήρε και δεσμεύτηκε ενώπιό μου να αναβάλει την έκθεση από τον Μάιο που ήταν προγραμματισμένη για τον Οκτώβριο. Φαίνεται ότι ήταν μια πολύ ορθή απόφαση. Ο Υπουργός Εμπορίου απαίνει με αναμνηστικά σε εκθέτες οι οποίοι έχουν συνεχή πολυετή συμμετοχή στην κρατική έκθεση. Αναβαθμισμένη ποιοτικά αλλά και ποσοτικά είναι η φετινή διοργάνωση, σύμφωνα και με το Διευθυντή της Αρχής Κρατικών Εκθέσεων, Μιχάλη Μιχαήλ. Ευχαριστούμε όλους τους εκθέτες οι οποίοι στήριξαν αυτήν τη δύσκολη προσπάθεια όλους αυτούς τους μήνες και σήμερα μπορούμε να παρουσιάσουμε την καλύτερη έκθεση των τελευταίων τουλάχιστον ετών. Η προσέλευση του κόσμου είναι τέτοια που μας δίνει όλες τις δυνάμεις έτσι ώστε να προχωρήσουμε στα αναπτυξιακά σχέδια της αρχής. Η Διεθνής Κρατική Έκθεση θα παραμείνει ανοιχτή μέχρι και τις 9 Οκτωβρίου και χορηγός επικοινωνίας είναι ο Αντένα.